Τράβα. Πες ρε μαλάκα. Τραβάει τώρα τι κάνει. Τραβάει βίντεο. Δεν έχει, είναι πολύ σκοτάδι ρε μαλάκα. Ποιος? Σκοτάδι ρε. Τράβα. Ugye μαλάκα. Λέω ότι είσαι και δεν είσαι. Λομένε. Μαλάκα. Τι να κόψω τώρα, πω μαλάκα. Τράβα, κάνε μια τελευταία. Τελείωνε ρε βλάκα, πάρε και την τελευταία, πάρε και το σπέρμα του. Πλήν. Σκάσε γάμο. Τελείωσε μαλάκα. Τελείωσε.